Τώρα ένα φράκτη 2 μέτρων κατασκευάζει ο ΟΣΕ δίπλα στις γραμμές του προαστιακού στον Ασπρόπυργο για να βάλει τέλος στο Πλιάτσικο και τις φωτιές που μπαίνουν καθημερινά. Ο Α κατέγραψε εικόνες ντροπής στο σημείο που έχει μετατραπεί σε απέραντη χωματερή. Άβατο και κόκκινη ζώνη, όπως αποκαλούν. Πέμπτη 11 το βράδυ στον Ασπρόπυργο. Παραμονή 15 Αυγούστου και ο χώρος γύρω από τη σιδηροδρομική γραμμή τυλίγεται στις φλόγες. Η πυρκαγιά, όπως βλέπετε στο βίντεο που εξασφάλισε ο Α, παίρνει αμέσως διαστάσεις, καθώς η περιοχή είναι γεμάτη από σκουπίδια. Ρωμά καίνε μπάζα, καλώδια και σκουπίδια, κυριολεκτικά επάνω στις γραμμές του προαστιακού. Τα δρομολόγια διακόπτονται και οι επιβάτες ταλαιπωρούνται μέχρι η πυροσβεστική να θέσει υπό έλεγχο τη φωτιά. Έχουμε καθυστερήσει και μία ώρα λόγω φωτιάς μέσα στις γραμμές των τρένων. Είναι πρόβλημα αυτό που συμβαίνει. Ναι. Με την κάμερα του Α καταγράφουμε απίστευτες εικόνες κατά μήκος των σιδηροδρομικών γραμμών. Η υπαίθρια χωματερή ημέρα με την ημέρα επεκτείνεται, ενώ σε απόγνωση βρίσκονται οι κάτοικοι αλλά και οι επαγγελματίες της περιοχής. Βάζουν φωτιές, σκουπίδια, κλείνουν δρόμους στο πάνω σημείο γενικότερα. Κλέβουν αμάξια, τα απογυμνώνουν εκεί. Και είναι λάστιχα, κάθε βράδυ και είναι λάστιχα, φανταστείτε. Ακόμη και καμένα αυτοκίνητα μπορεί να βρει κανείς κατά μήκος της σιδηροδρομικής γραμμής. Μέχρι και σήμερα η φωτιά σιγοκαίει, ενώ δίπλα περνά ο προαστιακός. Πρέπει να γίνει κάτι άμεσα. Είμαστε μια πολύ βασανισμένη περιοχή με αυτό το θέμα. Γενικά δεν είναι μόνο στο προαστιακό, είναι και παντού. Με ένα καλά οργανωμένο σχέδιο, ο ΟΣΕ και το Υπουργείο Μεταφορών επιχειρούν να δώσουν τέλος στις φωτιές και στο Πλιάτσικο που πραγματοποιείται καθημερινά από ομάδες Ρωμά. Η εικόνα δίπλα από τον καταβλισμό των Ρωμά, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, είναι αποκαρδιωτική. Ο φράχτης θα κατασκευαστεί στο συγκεκριμένο σημείο, καθώς εδώ καταγράφονται καθημερινά δεκάδες πυρκαγιές που θέτουν σε άμεσο κίνδυνο την ασφάλεια των επιβατών και των εργαζομένων. Όποτε περνάς από αυτό το δρόμο, γίνεται. Εσείς αποφεύγετε κάποια σημεία να περάσετε από εκεί? Δεν περνάμε καν εμείς από εκεί. Το επόμενο διάστημα ξεκινάει η κατασκευή φράχτη ύψους 2 μέτρων στον Ασπρόπυργο, τη Θήβα και το Ζευγολατιό. Η επιπλέον περιφρούρηση των χώρων των σιδηροδρομικών σε ό,τι αφορά τις εγκαταστάσεις, δηλαδή με τυχεία, με μάντρες, με σειρματοπλέγματα, περιφράξεις, είναι από τους κύριους στόχους του οργανισμού και ειδικά στην περιοχή που αφορά την Δυτική Αττική, όπως είναι ο Ασπρόπυργος και το Θριάσιο. Είναι η πρώτη φορά που ο οργανισμός οδηγείται στην ανάγερση τσιμεντένιου τείχους, καθώς η περιοχή θεωρείται απαγορευμένη ζώνη ακόμη και για την αστυνομία. Δεν πλησιάζεται η περιοχή εκεί. Είναι σαν γκέτο. Δεν μπαίνει ούτε αστυνομία, φανταστείτε.